Θα κάνει τώρα την παρουσίασή της η κυρία Μαθεούλα Καλατζή, η οποία είναι αναπληρώτρια προϊσταμένη της Τρίτης Διεύθυνσης Επιλογής Προσωπικού. Καλησπέρα σας και από μένα. Θα σας αναλύσω το θεσμικό πλαίσιο που διέπει το προσωπικό με σύμβαση εργασίας ιδιωτικού δικαίου ορισμένου χρόνου, που με βάση τις ισχύουσες διατάξεις του νόμου 4765 του 2021 διέπεται από τα άρθρα 37 έως και 41. Υπάρχει το ειδικό παράρτημα που έχουμε με ημερομηνία έκδοση 19 Δευτέρου και αφορά όλα τα θέματα που εμπίπτουν στις διαδικασίες πρόσληψης ορισμένου χρόνου. Αυτό το παράρτημα έχει και την διευκόλυνση, έχει ένα πίνακα περιεχομένων που μπορεί να σας καθοδηγήσει για κάθε κριτήριο σε ποια σελίδα μπορείτε να απευθυνθείτε με ευκολία για να δείτε ακριβώς τι δικαιολογητικά απαιτούνται σε κάθε περίπτωση ή τι άλλοι όροι και προϋποθέσεις υπάρχουν. Υπάρχουν και φυσικά και οδηγίες που σας κατευθύνουν για τη συμπλήρωση των αιτήσεων και των εντύπων που ισχύουν για κάθε κατηγορία, είτε είναι ΠΕ, ΤΕ, ΔΕ και ΙΕ. Βέβαια, εδώ αξίζει να πούμε ότι ένα μεγάλο κομμάτι πρόσληψης και στελέχωσης προσωπικού στο δημόσιο, αλλά ειδικότερα στους ΟΤΑ βαθμού, αποτελούν οι προσλήψεις με συμβάσεις ορισμένου χρόνου. Υπάρχει μία καταγραφή, όπως αναφέρεται και στον πίνακα κριτηρίων, που κυρίως εστιάζει σε κοινωνικά κριτήρια, όπως είναι η ανεργία, η μονογονεϊκότητα, όπως είναι η πολυτεκνία, η τριτεκνία. Βέβαια και τα ανήλικα τέκνα. Βέβαια για την τριτεκνία, όπως σας αναφέρθηκε και από την κυρία Σιμιτσόγλου, έχουμε μία τροποποίηση και μία καινούργια διάταξη που διευκολύνει τον υποψήφιο όσον αφορά την απόδειξη αλλά και την εφαρμογή της ιδιότητας αυτής, διευκολύνοντας την πρόσβαση στις διαδικασίες ορισμένου χρόνου, αλλά και του μόνιμου βέβαια. Εδώ έχουμε λοιπόν μία καταγραφή των κριτηρίων αυτών, όπως βλέπετε. Έχουμε μία διαφοροποίηση σε σχέση με το μόνιμο, σε κάποια κριτήρια. Ακολουθούν οι τίτλοι σπουδών, ακολουθούν τα μεταπτυχιακά και τα διδακτορικά, τα οποία βέβαια εδώ στο εποχικό δεν έχουμε την ιδιαιτερότητα να θέλουμε συνάφεια, μοριοδοτείται με οποιοδήποτε γνωστικό αντικείμενο. Επίσης έχουμε την εμπειρία, έχουμε την ατομική αναπηρία αλλά και την αναπηρία συγγενών. Όσον αφορά την ατομική αναπηρία βέβαια, θα ήθελα να πω ότι υπάρχουν κάποιες ειδικότητες, όπως είναι τεχνικές ειδικότητες, όπως είναι ειδικότητες εργατών, φυλάκων κλπ, για τα οποία δεν μοριοδοτείται η ατομική αναπηρία. Λόγω της φύσεως του αντικειμένου με το οποίο θα πρέπει να απασχοληθούν. Για λόγους ασφάλειας και των ιδίων, αλλά και της ικανοποίησης του φορέα όσον αφορά την δυνατότητα επιτυχούς άσκησης του καθήκοντος. Τώρα, όσον αφορά το σχέδιο βέβαια της ανακοίνωσης, πάντα περιέχει τον αριθμό των θέσεων, περιέχει τα προσόντα, τον τρόπο υποβολής των αιτήσεων, ο οποίος τρόπος μπορεί να είναι είτε αυτοπροσώπος είτε ταχυδρομικός ή και σε ειδικές περιπτώσεις μπορεί να είναι και μέσα από ηλεκτρονική πλατφόρμα. Επίσης, αναλύονται τα κριτήρια κατάταξης και η διαδικασία πρόσληψης. Αφού λοιπόν εγκρίνεται η ανακοίνωση από το ΑΣΕΠ και γίνεται η αποστολή του στον ενδιαφερόμενο φορέα, ο φορέας οφείλει να αναρτήσει στο διαδικτυακό τόπο την ανακοίνωση, την εγκεκριμένη ανακοίνωση όπως έχει εγκριθεί από το ΑΣΕΠ, επίσης στο κατάστημά του και σε τυχόν παραρτήματα που μπορεί να έχει ο φορέας. Και φυσικά είναι υποχρεωτικό να αναρτηθεί και στο πρόγραμμα Διάβγεια η ανακοίνωση, διαφορετικά δεν μπορεί να έχει ισχύ. Και βέβαια ακολουθεί και η δημοσίευση, η περίληψη μάλλον της ανακοίνωσης σε 2 τουλάχιστον ημερήσιες ή εβδομαδιαίες τοπικές εφημερίδες της οικίας περιφερειακής ενότητας.
Για την υποβολή αιτήσεων σας προανέφερα ότι μπορεί να γίνει με τους 3 προηγούμενους τρόπους. Και πάμε στους πίνακες κατάταξης προσληπτέων και απορριπτέων. Θα πρέπει λοιπόν να συντάσσονται αυτοί οι 3 πίνακες υποχρεωτικά, δηλαδή και κατάταξης και απορριπτέων αλλά και προσληπτέων. Οι προσληπτέοι, σύμφωνα με τον νόμο που ισχύει για τις προσλήψεις, για το εποχικό προσωπικό θα πρέπει να αναρτώνται και στη διάβγεια. Επίσης, οι πίνακες κατάταξης απορριπτέων και προσληπτέων θα πρέπει να αναρτώνται στο διαδικτυακό τόπο του φορέα υποχρεωτικά, γιατί από την ημερομηνία ανάρτησης στο διαδικτυακό τόπο, από την επομένη ξεκινάει η 10ημερη προθεσμία υποβολής των ενστάσεων στο ΑΣΕΠ. Και φυσικά και η ανάρτηση των πινάκων γίνεται και στο κατάστημα του φορέα. Και βέβαια οι αναρτήσεις αυτές θα πρέπει να συνοδεύονται από αντίστοιχα πρακτικά ανάρτησης, τα οποία αποστέλλονται στο ΑΣΕΠ, με όλα τα υπόλοιπα στοιχεία που αναφέρονται στην εκάστοτε ανακοίνωση. Λοιπόν, αυτά είναι εν συντομία όσον αφορά τη διαδικασία, και βέβαια οι ενστάσεις όταν αποστέλλονται στο ΑΣΕΠ θα πρέπει να συνοδεύονται από ένα παράβολο 50 ευρώ και βέβαια ακόμα και στην περίπτωση που δεν υπάρχουν ενστάσεις σε κάποια διαδικασία γίνεται έλεγχος νομιμότητας των πινάκων, διότι θα μπορούσε εκεί να διαπιστωθεί κάποια λανθασμένη καταγραφή κριτηρίων ή βαθμολόγησή τους. Τέλος, να αναφέρω ότι σε περίπτωση καταγγελιών υπάρχει η διαδικασία αποστολής των σχετικών στοιχείων στην επιθεώρηση του ΑΣΕΠ και περαιτέρω έλεγχο. Αυτή η δυνατότητα προβλέπεται με το άρθρο 41 του 4765 του 21. Δεν ξέρω αν χρειάζεται να πούμε κάποια άλλη διευκρίνηση, αν υπάρχει κάποιο ερώτημα. Θα ακολουθήσει μετά.